Μαμάδες και δύο. Ορφέα, κάτσε κάτω. Λοιπόν, Ορφέας. Ο πιτζαμοήρωας της καρδιάς σας. Όχι, μου φύγει αυτό. Έχω έρθει να κάνω φωτογράφηση. Είναι η πρώτη συνεργασία της χρονιάς. Νάτι! Που είσαι κούκλα μου. Πες καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Η Τι μία κάνεις? τραβάει την άλλη. Ελεάνα εδώ. Γεια σου. Τι είναι αυτό εδώ? Μωρουλάκι, τι κάνεις? Καλημέρα. Καλώς ήρθες στο vlog μου. Καλώς ήρθα. Καλώς σας βρήκα. Έλα ρε παιδάκι μου, έλα ρε παιδάκι μου. Καλώς ήρθες στο vlog μου για το 24. Η ενέργεια τη Ναι. έτσι. Έλα εδώ Ορφέα. Ορφέα, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Λοιπόν, Μαμάδες και δύο. Ορφέα, κάτσε κάτω. μην τραγουδάς γιατί θα πιάσει copyrights. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε το γύρισμα στο podcast. Τι λέτε, ρε? Ναι. Ναι, κοίτα τι. Λοιπόν, Ο Ορφέας. πιτζαμοήρωας της καρδιάς σας. Όχι, μου φύγει αυτό. Βάλτε λίγο πιο πάνω. Άμα σου βάλω κανένα νύχι μέσα στο μάτι, δεν φταίω εγώ να Sweetheart. Βάλτο μου. Ο Αγαπούλης. Ο Αγαπούλης. Λοιπόν, και φάγαμε και τα είπαμε και πολύ ωραία περάσαμε. Ευχαριστούμε πολύ τη Χριστιανά που μας. Όχι απλά τα είπαμε, τα υπερήπαμε έτσι απλά για να υπερείπαμε. ξέρετε. Εντάξει τώρα. Και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Ευχαριστώ για την παρέα σας. Βεβαίως θα ρίξουμε και έναν ύπνο τώρα μετά το φαΐ, δεν πρέπει. Αυτό. Και να πάτε να γαμηθείτε όλοι. Έλα ρε Ορφέα! Καλησπέρα και καλή βραδιά σε όλα τα καψουρνταλκαδιάρικα μωράκια εκεί έξω. Θα αναρωτιέστε, Ελεάνα μου, πού είσαι? Παιδιά, θα σας κάνω room tour μετά. Θα μπω λίγο απότομα στο vlog. Έχω έρθει να κάνω φωτογράφηση. Είναι η πρώτη συνεργασία της χρονιάς. Και είναι με εσώρουχα. Ναι. Λογικά θα το έχετε δει στο Instagram μέχρι να βγει αυτό το vlog. Και έκλεισα δωμάτιο για να κάνω τη φωτογράφηση και έχει και μπαλκονάκι, είναι πάρα πολύ ωραία. Ωστόσο τώρα, επειδή πρέπει να βιαστούμε να κάνουμε τα 3 σετ εσωρούχων, θα πάω να αλλάξω. Μετά στο τέλος θα σας κάνω και room tour. Επίσης κάποιο άνοιγμα έγινε στα μαλλιά. Που έχουμε μείνει δεν ξέρω. Καμία ιδέα δεν έχω. Έχω να ανεβάσω vlog λίγο μια εβδομάδα, σας την έφαγα, αλλά είχα λόγο. Δεν είμαι μόνη μου. Εδώ η καταπληκτική Μαρία, manager Jim Beam και φωτογράφος. Απίστευτη, λέει, άμα έχεις ταλέντο ρε παιδάκι μου. Τα κάνω όλα και συμφέρον. Ακριβώς. Λοιπόν, και θα κάνουμε τη φωτογράφηση και μετά πάμε να φάμε, οπότε θα σας πάρουμε μαζί σήμερα. Αλλά προς το παρόν πρέπει να πάμε να αλλάξουμε. Νομίζω ήρθε η ώρα να κάνω και το room tour. Εδώ είναι η πόρτα και όπως μπαίνεις μέσα είναι έτσι το δωμάτιο. Εδώ είναι κατευθείαν το μπάνιο, το οποίο είναι καταπληκτικό, τέρμα μοντέρνο. Εγώ το μεταξύ τελείωσα και την φωτογράφηση, ντύθηκα και θυμήθηκα ότι δεν έχω κάνει room tour. Μπράβο Ελεάνα, τρομερή vlogger. Απέναντι από το μπάνιο είναι η τουαλέτα. Ορίστε η τουαλέτα. Και εδώ έχει και την κουζίνα από δίπλα. Και όλο το υπόλοιπο δωμάτιο. Δεν είναι κάτι το τρελό, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Και έχουμε λυσάξει της πείνας, μαζεύω τα μπουγαλάκια μου και φεύγω. Πάμε να φάμε σούσι. Αυτό έχει σημασία. Και τα λέμε αύριο ή αργότερα, δεν ξέρω, αυτό το vlog είναι πολύ απρόβλεπτο. Ό,τι βρέξει θα κατεβάσει. Για να κάνω μοντάζ. Είναι ανάλογα πόσο θα τραβήξω. Δηλαδή, άμα τραβήξω 16 λεπτά θα μου βγουν 10. Γρήγορο. Αν έχω αμοντάρει στο μισή ώρα, μου πάρει πολύ παραπάνω. Στις αρχές που δεν ήξερα τι να τραβάω, ακριβώς έβγαζα και μετά έκανα ξεσκαρτάρισμα. Τράβαγα 50 λεπτά. Είχα raw food, ναι. 50 λεπτά και πρέπει να βγάλω ξέρω 15 έτοιμη. Ήταν πάρα πολύ. Ναι. Τώρα όμως έχεις μάθει. Τώρα έχω μάθει. Κάτι έχει η κάμερα. Λοιπόν, παιδιά, μισό λεπτό να σας τοποθετήσω κάπου. Γύρισα σπίτι πριν 10 λεπτά, έφαγα, ήπια νερό και τώρα και έχω ανοίξει την κάμερα διότι θέλω αρχικά να σας δείξω ότι έχουμε φτιάξει ξανά το τρίποδο. Αν με ακολουθείτε στο Instagram, ξέρετε όλη την ιστορία με το τρίποδο, με την κεφαλή που την έχασα στη Θεσσαλονίκη και έκλαιγα και μετά έκανα μια παραγγελία και θα πεθάνω. Και έκανα μια παραγγελία και δεν ήταν σωστή και την έστειλα πίσω. Και τελικά βρήκα στην Amazon τη σωστή την κεφαλή. Τώρα έχουμε και το τρίποδο. Πήρα ξανά εκείνη τη βάση για το κινητό που έχασα μαζί με την κεφαλή. Και τώρα ετοιμάζομαι για να ξαναφύγω να πάω στο δωμάτιο. Θα πάω να ράξω εκεί σήμερα. Και δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα κάνω μοντάζ και θα πάω να απολαύσω τον εαυτό μου και να χαρώ την κράτησή μου. Γιατί έκανα κράτηση και να κάνω τη φωτογράφηση. Γιατί τώρα που ξεκινάω τις συνεργασίες μου θέλω να είναι σωστές και καλές και θέλω να επενδύω. Και
Και γενικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για το 2024. Μου πάει πάρα πολύ καλά, Παναγία μου. Και φύγαμε για να πάμε στο δωμάτιο, να ράξουμε και να συνεχίσουμε το vlog από εκεί. Παρ' όλα αυτά δεν είμαι καλά. Κοίτα χρώμα. Το χρώμα, αυτή τη φορά έχει ξεφύγει. Το μαλλί είναι αλλού, έχει ξεφύγει. Εντάξει, λέω να πάμε, πρέπει να φύγουμε. Σαν να αρχίζω και να γίνομαι λίγο καλύτερη στο vlogging, ένα φως έχω βάλει, τα μικρόφωνα... Αλήθεια λέω, τα μικρόφωνα έχω φτιάξει, έχω γυρίσει ξανά πίσω στο δωμάτιο. Είμαι τέλεια, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν το κάνω συχνά να κλείνω δωμάτια στην Αθήνα, αλλά εφόσον ήταν για τη φωτογράφηση, θα κάτσω να το απολαύσω. Έχω φέρει και το λάπτοπ για να κάτσω να κάνω μοντάζ και τώρα θα βάλω και τα κολάν μου έτσι τα πιο άνετα, να αλλάξω λίγο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Low key νιώθω λες και έχω έρθει διακοπές σε μια άλλη πόλη. Αλλά θα κάνουμε διανυκτέρευση στο κέντρο της Αθήνας. Θα βάλω το κολάν μου, θα κάτσω στο κρεβάτι, θα ανοίξω λίγο τηλεόραση και θα χαλαρώσω. Δεν είμαι καλά με τα μαλλιά. Δεν είμαι καθόλου καλά με αυτό το χρώμα, σας λέω. Το οποίο έρχεται online και θα λέγεται Ελεάνα 23. Νομίζω ότι αυτό. Έχω τόσα νέα να σας πω και δεν σας τα έχω πει. Τέλος πάντων, πάμε να αλλάξουμε για να είμαστε πιο άνετα και θα τα πούμε στο κρεβάτι. One eternity later. Καλησπέρα ξανά στα μωράκια μου. Λοιπόν, αυτό το vlog ξεκινάει κάπως απότομα. Λοιπόν, δεν θα πιστέψετε τι έχει συμβεί αυτή τη στιγμή. Έχω έρθει στη Δάφνη, έχουμε κλείσει Airbnb, εγώ η Μαριπόζα και η Καλίστη. Θα κάνουμε βίντεο μαζί, θα κάνουμε vlog. Τώρα πάω να βρω Καλίστη, μετά θα έρθει και η Μαριπόζα. Είμαι περίπου 5 λεπτά μακριά από το διαμέρισμα που έχουμε κλείσει. Δεν ξέρω τι να περιμένω. Εγώ δεν θέλω να φάω Mac, η Μαριπόζα θέλει να μας φέρει Mac. Θα πρέπει να βάλω το χάρτη, που είμαι. Φίλε, χάνομαι εδώ μέσα, αλήθεια. Εγώ με το GPS είμαι στα αγκαλιά στην Αθήνα, να ξέρετε, δεν έχω ιδέα από Αθήνα. Λοιπόν, κλείνω και τα λέμε σε λίγο που θα βρούμε την Καλίστη. Έχω φτάσει. Νομίζω το βλέπω. Αλλά μην κάνουμε και spoil τώρα για λόγους ασφαλείας, καταλαβαίνετε. Να φωνάξω να βγει έξω σαν τρελή, λες και ψυχοριό. Νάτι! Περίμενε, Νάτι! Έλα το vlog! Έλα το vlog! Πού είσαι, κούκλα μου? Πες καλησπέρα. Καλησπέρα, Κάτσε ρε φίλε, να βάλω το μικρόφωνο. Έχω πει στο μικρόφωνο πάνω στο καλησπέρα και καλή βραδιά. Λοιπόν, έχουμε μπει μέσα στο σπίτι. Είναι τρομερό. Πάνω είναι το υπνοδωμάτιο. Έχουμε την Καλίστη εδώ στις κουζίνες, γιατί είναι και νοικοκυρά. Η Καλίστη είναι νοικοκυρά, εδώ είναι το φως. Stay hydrated. Stay hydrated. Και εγώ θέλω νερό. Δηλαδή τώρα, αν ανοίξω το τουλάχιστον θα ανοίξει. Όχι, αυτό άνοιξα και άνοιξα. Όμορφα. Να δείξουμε και λίγο κουζίνα. Βασικά να μην τη δείξω έτσι, να γυρίσει την κάμερα. Εδώ έχουμε την όμορφη Καλίστη. Με τη νέα φόρμα Beast Pink. Έλα λίγο. Έλα λίγο η Jim Beam. Όπα! Τι λες ρε φίλε, τι print είναι αυτό, δείξε μπροστά. Εδώ, κοίτα. Λεπτομέρεια στη φόρμα. Νέο λόγο. Πουτανιά. Άντε γεια. Πω από κούκλα. Pinterest vibes. Ελεάνα 5, Καλίστη 5. Καλίστη 5. Ο κωδικός έκτασης. Εδώ είναι και το μπάνιο. Και έχει και χαμός. Εδώ είναι για φέρεις μωράκι ρε. Δεν είναι και γυναικοπαρέα εδώ. Και από εδώ, φίλε, και από εδώ βλέπεις πάνω υπνοδωμάτιο. Γενικά λένε το καμάρι. Damn, περίμενε. Κοίτα. Καταπληκτικός φωτισμός. Πάμε και πάνω να δείξουμε το υπνοδωμάτιο. Τώρα θα με παγίσει πάρα πολύ. Εδώ θα κοιμηθούμε όλες μαζί. Δες εδώ. Φίλε, τέλειο. Νάτι! Νάτι! Φόβο, θα περάσουμε φίνα απόψε. Εγώ λέω να το καθιερώσουμε. Να κλείνουμε μια φορά το μήνα. Ναι ρε φίλε. Girls night. Αχ, τέλεια. Πάμε κάτω να ράξουμε. Περιμένουμε και την Έλενα τώρα. Καλίστη, τι κάνεις? Κλείνω το ρολό. Δεν καταλαβαίνω. Απ' την άλλη. Λιγάκι έμεινε, λιγάκι. Το σύνολο το γυρνάω απ' την άλλη. Ναι. Έτσι, λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Τι άλλο. Δεν πάει. Πάει άλλο. Μαλάκα, νομίζω ότι το πες. Συγγνώμη, και απλά θα μας βλέπει ο κόσμος που περνάει. Ναι. Γεια. Πού είναι? Με τα μάτια. Πού είναι? Πού είναι?
Διάσημη YouTuber Εθεάθη σε στενά της Δάφνης. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα, η Τι μία κάνεις? τραβάει την άλλη. Α, σε βλέπω. Κι εγώ σε βλέπω. Έλα. Πώς τους βλέπεις? Α, τι Το thumbnail, λέει, και έτσι θα κάνω thumbnail. Τέλει, χωρίς λόγο. Ερχόμαστε να βοηθήσουμε την Έλενα, η οποία καλησπέρα και καλή βραδιά. Όπα. Για πάρτσες και μόνο. Κοίτα. Μα φίλε είναι βαρύ, τι έχεις πάρει. Πήρα, γιατί στην κορίτσια μου θα τα θέλω χορτάκια. Πού είναι η άλλη? Είναι με τις τέτοιες. Τι? Με τις παντόφλες. Περνάμε πολύ δημιουργικά. Πολύ δημιουργικά περνάμε. Είμαστε creators, ναι. Έχουμε στήσει μια κάμερα εδώ, ένα τρίποδο εδώ, ένα τρίποδο εδώ. Γενικά. Light να βγάλεις, κοπελιά. Και το ring light. Και τώρα γυρνάμε τα TikToks και εγώ δεν έχω γυρίσει κανένα ακόμα. Γιατί δεν ετοίμασες, δεν προετοιμάστηκες. Αμέσως να με δώσει ρε μαλάκα. Δεν είστε διαβασμένοι creator. Να με δώσει στεγνά, εκεί κατευθείαν. Τύχη μου τη φορεύτριο. 2,000 years later. 500 γυρίσματα αργότερα έχουμε καταλήξει κάπως έτσι. Τα κορίτσια έχουν βάλει ήδη πιτζάμες. Ωραία. Πόσα TikTok γυρίσαμε? Δεν Μπορεί ξέρω. 30. Θέλετε να κάνεις το μετρήσιμο μετά. Πραγματικά έχουμε φτάσει στο μέτρημα. Γιατί καλές, συμβαίνει πολύ αυτό, καλές. κανείς δεν ξέρει. Έχουμε κατεβάσει και ένα μπουκάλι κρασί. Εγώ έχω 8 drafts. 8 draft. Ναι. Εγώ έχω 8. Εγώ έχω τα λιγότερα νομίζω. Περίμενε. Καλά, η Έλενα έχει Sorry, κορίτσια. 35. 50. Η Έλενα έχει έρθει διαβασμένη βασικά και με ιδέες. Τώρα. Παιδιά, έχει κάνει save πόσα TikToks, ήχους. Μονομένα. Άψε μου τα 7 έχω, το άλλο είναι 2 προσπάθειες. Μιλάμε δύσκολη ζωή της 1, 2, 3, 4, influencer. 5, 6, 7, 8, μετράω ένα, δεν μετράω το τελειωμένο. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, λες. 16. Αποκλείεται. 16 TikToks! 16 και Αλλά αξίζουνε, περάσαμε τέλεια. Εδώ. Εντάξει. Εδώ. Α, τι ωραία. Πες τι ωραία. Το κάνει επειδή δεν είναι άρα, καταλαβαίνεις το το βλέπεις. Παιδιά, καληνύχτα από εμάς. Θα μπούμε μάλλον σε ένα live. Μπορεί να κάνουμε live, κανείς δεν ξέρει. Κλείνω, πάω να αλλάξω, να βάλω λίγο πιτζάμες και να κάτσω με τα κορίτσια να κουσκουσάρουμε με κρασάκι. Καληνύχτα, φιλάκια! The next morning. Καλημέρα! Καλά μάνα, πώς είμαι έτσι ρε φίλε. Μην το παίρνετε γλυκούλες, είστε το πραγματικό. Πού είσαι Έλενα? Εγώ ξυπνάω γλυκούλα, δεν με νοιάζει. Φίλε, έχουμε λαϊκή. Έχουμε λαϊκή. Έξω από το σπίτι. πόδια μας, Έχουμε σιγά. λαϊκή. Και ότι ήθελα μπανάνες. Ισχύει. Ήθελα μπανάνες και μαρούλια. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Μπανάνες μόνο. Κάτσε να ανέβω πάνω. Να δω την Έλληνα. Έλληνα, τι κάνεις? Έλληνα. Ας πούμε τώρα, στην δεν κατεβαίνει. 800 ώρες αργότερα, εμείς είμαστε ακόμα εδώ με την Έλληνα, κάνει μοντάζ. Έχουμε και τη λαϊκούλα μας απ' έξω να μας συντροφεύει. Όπου να είναι θα φύγουμε, να πάμε στα σπίτια μας. Εγώ δεν έχω ξεκινήσει καν το μοντάζ ακόμα, έκανα μοντάζ το TikTok. Αυτό το βίντεο λογικά θα ανέβει αύριο, οπότε θα πρέπει να πάω γρήγορα σπίτι. Έχω και γυμναστήριο να πάω και να κάνω και το μοντάζ. Όμορφα. Λοιπόν, απορώ που η κάμερα γράφει ακόμα, δεν έχω καθόλου κάρτα μνήμης. Μόλις τσέκαρα κάμερα, έχει μείνει 1 λεπτό. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, καμπανάκι, σχόλιο και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!